Και επειδή λοιπόν είπα την ιστορία του περιγάμου, πώς σκέφτεσαι τη ζωή σου. Σκέφτεσαι τη ζωή σου κάποια στιγμή. Να παντρευτώ. Να παντρευτείς. Έχω παντρέψει τόσο κόσμο, τραγουδώντας. Ναι. Που νομίζω ότι αυτά τα έσχη δεν θέλω να τα ζήσω κιόλας. Γιατί τι έχουν καλά. Εντάξει, το σκέφτεσαι κάποια στιγμή ότι αυτό το πράγμα πρέπει να ολοκληρωθεί, να κάνεις οικογένεια, να κάνεις παιδιά. Πρέπει και να παντρευτώ για να γίνει αυτό. Όχι, με τα λες εμένα αυτά. Όχι. Μην με τρεφτώ. Νομίζω κιόλας ότι σε πιέζουν να παντρευτείς. Εγώ δεν είμαι καθόλου υπέρ αυτής της κατάστασης, όπως λέει ο καθένας. Να συζήσεις, να υπογράψεις σύμφωνο συμβίωσης, να πάτε να παντρευτείτε δυο σας στο ηλιοβασίλεμα και να πείτε ότι είσαι ο άνθρωπος της ζωής μου. Θέλω να τους ταΐσουμε όλους τζάμπα. Δεν ξέρουμε να τα φάμε αλλού. Μάλιστα. Αυτή τη θεωρία την είχες πάντα ή από αυτά που βλέπεις έχεις. Όχι, έχω φρικάρει από αυτά που βλέπω. Έχω δει πάρα πολλά. Κανείς δεν περνάει καλά στο γάμο του. Πολύ λίγοι. Κανείς δεν περνάει καλά στο γάμο του. Μάλιστα. Έχεις φρικάρει, ε. Ναι, ναι. Εκεί κι αν έχω δει. Έχω δει χειρότερα από τα πάντα. Τα πανηγύρια είναι καλά. Και τα μαγαζιά στη νύχτα, στα μπουζούκια. Και εκεί μια χαρά είναι. Στους γάμους γίνονται τα έσχη. Ναι. Oh. Έχεις φρικάρει. Ξεκατίνιασμα. Μπορείς να πεις κάτι δηλαδή έτσι τώρα, γιατί κάτι που έχεις δει, ας πούμε και. Είναι πολύ φρικιαστικά κάτι... αυτά που μου έρχονται στο μυαλό. Πρέπει να σκεφτώ κάτι σεμνό. Τόσο φρικιαστικό. Ναι. Ναι. Ντροπή τα βλέπει και ο κόσμος. Τι ώρα παίζουμε. Παίζουμε μεσάνυχτα αργά πια. Μπορούμε να πούμε ό,τι θέλουμε. Φλερτάρουνε δηλαδή ενώ παντρεύονται. Φλερτάρουνε να σου κάνει πρώτα σιγά μου ο γαμπρός. Στο γάμο του. Αυτά, λίγα είναι, δεν μπορώ να τα πω. Σας τα πω μετά, όχι στον αέρα. Είναι κρίμα. Μη μου τα πεις. Συνεχίστε να παντρεύεστε όμως. Για να δουλεύουμε εμείς. Για να δουλεύουμε εμείς.